9 η ώρα το πρωί του υποφαινόμενου Γιωργάκη και του κυρίου Κώστα, κατασκευαστή 30 χρόνια στον Πειραιά. 9 η ώρα το πρωί σε μια συνάντηση για να πάμε να κάνουμε ένα ενεργειακό πιστοποιητικό. Μου λέει ο κύριος Κώστας, Γιωργάκη, ακούω κάτι για κάτι καινούριο, πως θα χτίζετε, ξέρεις τίποτα? Λέω, κύριε Κώστα, τι να σου πω, καταπληκτικά πράγματα. Για σένα είναι φυσικά. Δηλαδή, παιδάκι μου, τι έχεις να μου πεις? Λέω, τα κλιμακοστάσια δεν θα είναι στο συντελεστή δόμηση. Αλήθεια. Θα μπορείς, του λέω, να βάζουμε τη θέση του αυτοκινήτου μέσα στην απόσταση δέλτα σκεπαστή. Θα με τρελάνεις, προηγιάτικα. Μπορείς να βάλουμε πέρκολες στον ακάλυπτο σχεδόν όλο και να βάλουμε, λέω, και φυτά, αλλά θα βάλουμε, του λέω, και τη σκάλα της πυροπροστασίας. Ρε παιδάκι μου, τα έχεις διαβάσει καλά, για να με τρελάνεις, προηγιάτικα. Λέω, κύριε Κώστα, δυστυχώς αυτά που σου λέω είναι αλήθεια. Ρε, αυτά δυστυχώς τα δικά σου και πες με εδώ πέρα, θα βγάλουμε κανένα μεροκαματάκι. Κύριε Κώστα, του λέω, κοίταξε να σου πω κάτι. Η πραγματικότητα έχει ότι αυτή τη στιγμή το Υπουργείο ετοιμάζει κάτι που αυξάνει το συντελεστή δόμησης και σου δίνει τη δυνατότητα και στα υπάρχουσες ταράτσες να φτιάξεις ένα σπιτάκι. Τώρα αυτό το πράγμα είναι έξω φρενών που μου λες και εγώ πρέπει να σου πω ότι μάλλον δεν τα έχεις διαβάσει καλά και πρωί-πρωί έχω και ζάχαρο, θα το ανεβάσεις και θα χάσω τον κόσμο. Τι εννοείς? Λέω, κοίταξε να σου πω, κύριε Κώστα, θα μπορείς να χτίσεις μέχρι 35 τετραγωνικά φτιάχνοντας πράσινο. Τι εννοείς δηλαδή πράσινο? Θα βάλω δύο βαρελάκια με δύο φουντετές ελιές, θα φωτογραφίζει και αυτό το σύστημα που μου έχετε πει τώρα τελευταία, ή θα πάρω εκείνο το ρολό με το πράσινο το καζόν και θα το απλώνουμε και θα φτιάχνουμε την περίπτωση που μου λες και μετά από κάνα 2 μήνες θα τα κουβαλάμε και ρωτάξει στην επόμενη πολυκατοικία να φτιάχνουμε κι άλλο ένα τέτοιο πράσινο ρόλο. Λέω, κύριε Κώστα, μου δημιουργείς πρόβλημα συναισθηματικό. Ξέρω, έχεις τα κουλτουριάρικά σου εσύ, αλλά δεν πειράζει, συνέχισε, πες μου παιδάκι, και πώς τον λένε αυτό να το σκέφτεται αυτό το πράγμα, να το ψηφίσει στη Βουλή? Λέω, Συμφουνάκη. Σφαγιανάκη, συμφέρει. Λέω, Συμφουνάκη. Τέλος πάντων, δεν το ξέρω τον κύριο, αλλά πες του είναι πολύ καλός άνθρωπος και πες του να συντομεύει να το ψηφίσει τα κατάκα, να βγάλουμε κανένα μεροκαματάκι, δηλαδή Γιωργάκη, σε εκείνο το οικοπεδάκι στην Πατριάρχου που έχουμε 1,5 διαμεσολυμπαδάκια από πάνω θα μας βγει. Αξίζει, ρε παιδάκι μου, τον κόπο να ξεκινήσουμε να φτιάχνουμε καμιά οικοδομούλα, να δούμε πια τι γίνεται, γιατί έχουμε μείνει καιρές. Και αυτά κουλτουριάρικά σου εσύ και κοίτα να διαβάσεις, να δούμε τι θα γίνει. Κάτσε, του λέει, κύριε Κώστα, έχει κι άλλα. Κι άλλα έχει, θα με τρελάνεις. Θα πάρουμε, του λέω, συντελεστή 10% άμα το κάνουμε ενεργειακό. Ποιο είναι το ενεργειακό? Εκείνο που μου είχες πει ότι θέλετε κάτι καλά παράθυρα, ρε παιδάκι μου, και κάτι πιο πολύ φεριτζόλ να βάζω στα κουβάρια? Λέω, όχι, και φεριτζόλ, άλλο προϊόν. Τέλος πάντων, θα μας συμφέρει, θα το φτιάξουμε ενεργειακό, 10% με συντελεστή, ναι. Άμα έχει του λέω και σπιτάκι μέσα στο οικόπεδο που το κρεμίσουμε, που το λέει για αποσυρτητήριο, και Κώστα μου θα πάρουμε κι άλλο πόνους. Τότε εσύ έτσι όπως μου τα λες, θα με κάνεις δισεκατομμυριούχο. Και να σου πω, ρε παιδάκι μου, κάτσε και διάβασε το καλά. Πήγαινε και εκεί που ανακατεύεσαι, παρακάλεσε τους όλους μαζί, ψηφίστε το αυτό το πράγμα όσο πιο γρήγορα μπορείτε, γιατί περιμένω πως και πώς θα βάλουμε μπροστά ένα οικοπεδάκι. Σας ευχαριστώ πολύ.